Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Η Παναγία εμφανίστηκε μία μέρα το 1917 σε 3 μικρά παιδιά στο χωριό Φάτιμα της κεντρικής Πορτογαλίας. Τους προέτρεψε σε μετάνοιες και πράξεις αυτοτιμωρίας για τη σωτηρία των αμαρτωλών, ενώ τους ανακοίνωσε και 3 προφητείες. Περίπου 70.000 άτομα έγιναν μάρτυρες ενός οράματος. Μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο. Στις 13 Μαΐου 1917, 3 παιδιά, η Λουσία Ντος Σάντος 10 ετών και τα ξαδέρφια της Φρανσίσκο και Ζασίντα Μάρτο 9 και 7 ετών αντίστοιχα, είδαν ένα όραμα έξω από το χωριό Φάτιμα της κεντρικής Πορτογαλίας. Εξιστόρισαν τα όσα είχαν δει πρώτα στους γονείς τους. Σύμφωνα με όσα είπαν, εμφανίστηκε μπροστά τους η Παναγία μέσα σε ένα λαμπρό σύννεφο και τους ανήγγειλε πως θα εμφανιζόταν στο ίδιο σημείο κάθε 13 του μήνα έως τον Οκτώβριο. Τους προέτρεψε σε μετάνοιες και πράξεις αυτοτιμωρίας για τη σωτηρία των αμαρτωλών, ενώ τους ανακοίνωσε και 3 προφητείες. Γρήγορα η ιστορία αυτή από στόμα σε στόμα έγινε γνωστή στην ευρύτερη περιοχή. Κάποιοι δεν πίστεψαν ούτε λέξη από αυτά που είπαν τα παιδιά. Θεώρησαν πως ήταν ένα υπερβολικό ψέμα για να γλιτώσουν την κατσάδα, επειδή είχαν αργήσει να γυρίσουν στο σπίτι τους. Κάποιοι άλλοι ωστόσο όχι απλά πίστεψαν τα 3 παιδιά, αλλά από εκεί και πέρα κάθε 13η μέρα του μήνα μέχρι τον Οκτώβριο πήγαιναν στο χωράφι που υποτίθεται ότι είχε εμφανιστεί η Παναγία και περίμεναν να τη δουν και αυτοί. Μάταια όμως, κάθε φορά που πήγαιναν εκεί, οι μόνοι που την έβλεπαν ήταν τα 3 μικρά παιδιά. Η όλη ιστορία ενόχλησε σφόδρα τον δήμαρχο της περιοχής, ο οποίος ήταν μασόνος και δεν ήθελε σε καμία περίπτωση να δει την Καθολική Εκκλησία που είχε χάσει μεγάλο έρισμα στους πολίτες να αποκομίζει ωφέλη. Πολλοί αντικληρικαλιστές θεωρούν το θαύμα της Φάτιμα ως μια προσπάθεια της Καθολικής Εκκλησίας να ανακτήσει την απολεσθήσα πολιτική της δύναμη, ιδίως μετά την αντιμοναρχική επανάσταση του 1910. Έβαλε λοιπόν να συλλάβουν τα παιδιά τα οποία τα απείλησε να βασανίσει προκειμένου να ομολογήσουν την αλήθεια. Τα παιδιά παρά τον τρομερό εκφοβισμό επέμεναν πως η ιστορία τους είναι πέρα για πέρα αληθινή. Η Παναγία εμφανίστηκε και πάλι μπροστά στα παιδιά όχι στις 13 Αυγούστου αλλά στις 19 και τους είπε πως στις 13 Οκτωβρίου θα έκανε ένα θαύμα για να πιστέψουν και αυτοί που δεν πίστευαν. Την ημέρα αυτή 70.000 άνθρωποι έδωσαν το παρόν στη Φάτιμα, ανάμεσά τους και πολλοί δημοσιογράφοι και φωτορεπόρτερ. Ο ουρανός ήταν σκοτεινός και έβρεχε καταρακτωδώς. Ξαφνικά άνοιξε και όλοι είδαν τον ήλιο να χορεύει αλλάζοντας συνεχώς χρωματισμούς. Το περιστατικό επιβεβαίωσαν με ρεπορτάζ τους οι εγκυρότερες εφημερίδες της χώρας, ακόμη και ένας καθηγητής οφθαλμολογίας που είχε προσληφθεί ως σχολιαστής από ένα έντυπο. Τα παιδιά ανέφεραν ότι εκείνη τη μέρα είδαν εκτός από την Παναγία τον Ιησού Χριστό και τον Ιωσήφ. Είπαν ότι το θαύμα του ήλιου διήρκεσε για τουλάχιστον 10 λεπτά. Τα παιδιά έγιναν τελικά πιστευτά από τους ανθρώπους της Φάτιμα. «Νιώθω ανίκανος να περιγράψω αυτό που είδα», κοίταξε ευθεία τον ήλιο, ο οποίος φαινόταν χλωμός και δεν ενοχλούσε τα μάτια μου. Έμοιαζε με μια μπάλα χιονού που περιστρεφόταν και φαινόταν ότι πλησίαζε τη γη. Τρομοκρατήθηκα και έτρεξα να κρυφτώ ανάμεσα στους άλλους, οι οποίοι έκλαιγαν και περίμεναν το τέλος του κόσμου, διηγήθηκε ένας από τους ανθρώπους που βρέθηκαν εκεί. Ουσιαστικά πάντως τίποτα δεν άλλαξε. Οι πιστοί πίστεψαν ακόμα περισσότερο, ενώ εκείνοι που δεν πίστευαν απέδωσαν το φαινόμενο σε ψευδαίσθηση που προκλήθηκε από ατμοσφαιρική αναστροφή. Παράλληλα με όλα αυτά, το Βατικανό από την πρώτη στιγμή ήταν ξεκάθαρο πως πρόκειται για ένα θαύμα και ανέλαβε την ανέγερση μιας εκκλησίας αφιερωμένη στη Θεομήτωρα σε εκείνο το σημείο. Σήμερα μαζί με την Παναγία της Λούρδης θεωρείται από τους πλέον ιερούς χώρους για τους καθολικούς. Όπως αποκαλύφθηκε ωστόσο, η ιστορία δεν τελείωνε εκεί. Η Παναγία, όπως είπαν τα παιδιά τους, είχε εκμυστηρευτεί και 3 προφητείες, με το Βατικανό να σπέβδει προς υπεράσπισή τους
και να κρατά ως επτασφράγιστο μυστικό την τρίτη από αυτές, αποκαλύπτοντάς την μόλις το 2000. Η πρώτη προφητεία είχε να κάνει με μια φρικιαστική εικόνα της κόλασης που ερχόταν για τους αμετανόητους άπιστους που είχαν φύγει από το δρόμο του Θεού, ενώ η δεύτερη θεωρήθηκε ότι προέβλεπε το τέλος του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου και την αρχή του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου, αν οι άνθρωποι δεν σταματούσαν να μαρτάνουν. Το τρίτο αποτέλεσε πραγματικό μυστήριο, γράφτηκε σε ένα φάκελο με την προϋπόθεση πως αυτός δεν θα μπορούσε να ανοιχτεί πριν από το 1960. Όταν όμως έφτασε αυτή η ημερομηνία, το Βατικανό έβγαλε μία ανακοίνωση στην οποία έλεγε πως η τρίτη προφητεία θα παραμείνει για πάντα σφραγισμένη. Οι θεωρίες συνωμοσίας που προκλήθηκαν από αυτή την απόφαση ήταν αδιανόητες. Κάποιοι έφτασαν να λένε πως προέβλεπε ακόμα και το τέλος του κόσμου. Τελικά το μυστικό αποκαλύφθηκε το 2000. Το περιεχόμενο της τρίτης κατά σειρά προφητείας δεν ήταν άλλη από την απόπειρα δολοφονίας του Πάπα Ιωάννη Παύλου του Δεύτερου από τον Τούρκο γκρίζο λύκο Μεχμέτ Αλή Ακτζά. Η μοναχή Λουσία είχε πει ότι η Παναγία της είχε μεταφέρει την εικόνα από έναν επίσκοπο ντυμένο στα λευκά, ο οποίος βαδίζει προς τον Σταυρό του Χριστού εν μέσω των σωμάτων των μαρτύρων της πίστης και που και ο ίδιος πέφτει από τις σφαίρες στρατιωτών. Η απόπειρα δολοφονίας είχε γίνει στις 13 Μαΐου 1981. Ένα χρόνο αργότερα ο Πάπας Ιωάννης Παύλος ο Δεύτερος, επισκεπτόμενος το προσκύνημα της Φάτιμα, έγινε στόχος και δεύτερης απόπειρας δολοφονίας. Αυτή τη φορά από τον Ισπανοβέλγο κληρικό Χουάν Φερνάντεθ Ικρόν, ο οποίος θεωρούσε το συγκεκριμένο Πάπα άνθρωπο της Μόσχας λόγω των μεταρρυθμίσεων που προωθούσε στους κόλπους της Καθολικής Εκκλησίας. Οι δυνάμεις ασφαλείας τον συνέλαβαν λίγο προτού επιτεθεί. Το θαύμα της Φάτιμα δεν έμεινε χωρίς αντίλογο. Συνέβη σε μια περίοδο που οι μασόνοι είχαν μεγάλη επιρροή στην Πορτογαλία και προσπαθούσαν να περιορίσουν την εξουσία της Καθολικής Εκκλησίας, ιδίως μετά την αντιμοναρχική επανάσταση του 1910. Πολλοί αντικληρικαλιστές θεωρούν το θαύμα της Φάτιμα ως μια προσπάθεια της Καθολικής Εκκλησίας να ανακτήσει την απολεσθία πολιτική της δύναμη. Στα μέσα της δεκαετίας του 20 ο δικτάτορας Σαλαζάρ ενθάρρυνε το προσκύνημα της Φάτιμα που μέχρι τότε κινούνταν στην ημιπαρανομία για να γίνει πολύ γρήγορα ένα από τα τρία φύ που καθορίζουν την πορτογαλική εθνική ταυτότητα: φάδο, Φάτιμα και φούτμπολ. Προφανώς και υπάρχουν πολλοί που ακόμα και σήμερα πιστεύουν πως το Βατικανό δεν είπε την αλήθεια. Ειδικά οι Πορτογάλοι λένε πως μια απόπειρα δολοφονίας, έστω και αν αυτή είναι κατά του Πάπα, δεν είναι και τόσο τρομερό μυστικό που θα έπρεπε να μείνει θαμμένο για 50 χρόνια. Οι οπαδοί αυτής της θεωρίας θεωρούν και πιστεύουν πως πράγματι η τρίτη προφητεία αφορά το τέλος του κόσμου και απλά το Βατικανό για άγνωστους λόγους προτιμά να την κρατάει κρυφή. Η Λουσία Ντος Σάντος έγινε μοναχή και πέθανε το 2005 σε ηλικία 97 ετών. Μετά τον θάνατό της, ο καρδινάλιος Ράτσιγκερ, μετέπειτα Πάπας Βενέδικτος ο 16ος, διέταξε να σφραγιστεί ο τάφος της προκειμένου να ξεκινήσει η διαδικασία ιοποίησής της, η οποία κρατάει μέχρι σήμερα καθώς υπάρχουν διάφοροι χρονικοί περιορισμοί. Τα ξαδέρφια της έπεσαν θύματα της Ισπανικής γρίπης. Ο Φρανσίσκο το 1919 σε ηλικία 11 ετών και η Ζασίντα το 1920 σε ηλικία 10 ετών. Τα δύο αδέρφια ανακηρύχθηκαν όσοι από τον Πάπα Παύλο Ιωάννη τον Δεύτερο το 1989. Σήμερα πλέον εκατομμύρια πιστοί από κάθε γωνιά του κόσμου σειραίουν κάθε χρόνο στη Φάτιμα για να προσκυνήσουν στο μέρος όπου εμφανίστηκε η Παναγία. Λέγεται μάλιστα ότι σε εκείνο το σημείο έχει δημιουργηθεί και μια πηγή και όποιος πιει από τα νερά της θεραπεύεται από κάθε ασθένεια. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Πείτε μας τη γνώμη σας, τι πιστεύετε για το θαύμα της Φάτιμα. Αν σας άρεσε το βίντεο και το βρήκατε ενδιαφέρον, μην ξεχάσετε να κάνετε like και subscribe και να πατήσετε το κουδουνάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεο και θα τα πούμε την επόμενη φορά.